Γεια σας gamers. Τώρα θα κάνω το part 3 του Super Mario 64. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προσεκτικός από το προηγούμενο επεισόδιο, διότι στο προηγούμενο επεισόδιο δεν έπαιξα καθόλου καλά και το διαπίστωσα όταν ξανά έβλεπα τα βίντεο, διότι πάντα όταν βγάζω ένα βίντεο στο YouTube το ξαναβλέπω. Πού να πάμε τώρα? Εγώ είχα δώσει μια υπόσχεση στο προηγούμενο ότι θα πάω. Πού είχα πει? Σε κάποια χιόνια είχα πει, ναι. Πάμε. Τα νούμερα που βλέπετε στις πόρτες είναι τα πόσα αστεράκια χρειάζεσαι για να μπεις. Αν και μόνο οι αρχικές πίστες θα είναι αστεράκια. Πάμε. Σε αυτό το επεισόδιο πραγματικά δεν ξέρω στα πόσα αστεράκια θα το σταματήσω. Λοιπόν, πρώτη αποστολή είναι να σώσουμε αυτό. Όχι, μην πέσει, μην πέσει, μην πέσει! Μην πέσεις! Όχι, έπεσα εγώ! Την ατυχία μου, ρε! Την ατυχία μου! Εντάξει, εντάξει. Εντάξει, πάμε να πάρουμε ένα πολύ πιο εύκολο αστεράκι, γιατί αυτό είναι λίγο παιδευτικό. Είναι και διασκεδαστικό βέβαια. Όπου είναι λίγο μπέρδεμα η κάμερα. Όταν ήμουν μικρός παιδευόμουν πάρα πολύ σε αυτή την πίστα, δηλαδή ήταν ο εχθρός μου. Ορίστε ένα κολπάκι. Μάλλον, πώς πάω έτσι. Νομίζω πως κάτι έχει εδώ. Τέλος πάντων, πάμε. Τώρα έχω μια εντύπωση πως θα μου βγάλει αστεράκι, δεν είμαι σίγουρος. Ναι. Όχι! Αυτό παιδιά ήταν σοκαριστικό. Όχι ρε. Όχι. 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 Αυτό πραγματικά πρέπει να πάει στα bloopers. Τελείωσε. Θα πάμε αυτή την κουράδα. Έστω. Κοιτάξτε ένα κολπάκι. Τρελαθείτε. Πολλά. Γιατί δεν γίνεται? Αχ, μάλλον δεν γίνεται με το μωρό. Για το. Πάμε ξανά με το κολπάκι, δεν πιστεύω να... Ναι, εντάξει. Τι! Ωραία, τώρα έπεσα πολύ πιο σωστά. Τι κάνει? Ρε παιδιά, δεν με θέλει. Δεν μπορώ να το πιάσω. Το πιάσα. Μ' αρέσει που έχει και χιόνια αυτή η πίστα. Μου θυμίζει αυτό που είχε Nvidia στα... πώς λέγεται... Physics X κάτι. Βέβαια είναι λίγα και δύσκολο αυτό. Πρέπει να περάσουμε κάτω από αυτό. Α, νομίζω πως αυτά μπορούν να μου κλέψουν και το καπέλο. Ωραία. Ναι. Πέσεις κάτω κι εσύ πάλι. Εντάξει, δεν νομίζω να πέσω κάτω. Εντάξει.
Πάμε ξανά εδώ γιατί είναι εύκολη πίστα αυτή. Αν και έχασα με τους πιο ηλίθιους τρόπους. Ορίστε, το πέτυχα το κόλπο. Α, θα πέσω! Ναι, ουφ, λίγο ήθελα. Ναι, καλά, ναι. Αν ξαναχάσω, θα κλείσω το βίντεο. Εντάξει. Τώρα νομίζω θα πρέπει να ξαναπάω στο ίδιο. Ναι. Τώρα είναι αγώνας. Για να δω. Δεν κάνω τίποτα. Πάμε! Τώρα δεν πρέπει να κάνω γολπάκια διότι θα με σφάξει. Όχι, θα με περάσει. Ναι! Μην χάσω τώρα, ναι! Ευτυχώς. Πού είναι τώρα αυτή? Νάτι. Πού πάει? Να κι άλλο στεράκι. Πάμε ξανά γιατί είναι εύκολο. Λοιπόν, τώρα πριν να πάρω αυτονομίσματα, το χειρότερο πράγμα για μένα. Για μένα το πιο βαρετό έχω κάνει σε αυτό το παιχνίδι, να μαζεύεις νομίσματα. Οπότε τι έκανα? Γάμο το... Δεν μπορώ να θυμηθώ... Α, ναι, θυμήθηκα ποιο άλλο στεράκι. Όμως δεν θυμάμαι πως πας εκεί. Με κάποιο τρόπο πετάγεις εκεί πέρα. Λοιπόν, και νομίζω πως θυμήθηκα. Πρέπει να πας στον πίρι-πίρι. Θα σου μιλήσω λίγο. Thank you, πίρι-πίρι. Έλα! Αυτό κανονικά δεν το κάνεις έτσι, εγώ το έκανα. Οπα, αυτά μία να μου ανοίξουν, νομίζω ψόφισα. Ευτυχώς δεν με χτύπησε. Αυτό το τραγούδι μου θυμίζει πάντα Χριστούγεννα. Ω, ναι! Αυτό δεν το κάνεις κανονικά έτσι, εγώ το έκανα έτσι. Ναι! Μπράβο.
Νομίζω πως εδώ πέρα η Toad αυτή η πίστα δεν έχει. Σπάνια φαινόμενο. Ή είναι κάπου εκεί πέρα. Αυτή η πίστα δεν έχει Toad. Τι να πω. Να σκεφτώ τώρα που άλλο να πάω. Που αλλού δεν μου έρχεται. Και μου ήρθε μόλις τώρα, αλλά βαριέμαι λίγο. Άρα να πάμε καλύτερα εδώ. Έχει κανένα φάτισμα εδώ για να δω. Έχει. Βασικά... δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Λοιπόν. Πάμε κάτω. Να δούμε καταρχάς πόσα αστεράκια θέλουμε ακόμη να ξεκινήσουμε αυτή. 30! 30! Όπα, ένα λαγουδάκι. Όχι ρε. Πάντα μου δίνεις πάλι. Ποτέ δεν μπορούσα να το πιάσω. Μια εντύπωση πως αυτός σου δίνει ένα αστεράκι. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι! Μπράβο. Ωραία. Επίσης δεν έχω κάνει κάτι άλλο. Έχω ξεχάσει να πάρω ένα πολύ σημαντικό αστεράκι. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, αλλά το κάστρο απ' έξω είχε μια λίμνη. Τώρα θα την αλλάσω. Και αντί για λίμνη έχει τώρα αυτό. Αλλά εντάξει, αυτή τη λίμνη την έχει κανονικά. Αυτή τώρα είναι πολύ δύσκολη. Ω! Το τσάκ! Λοιπόν. Τώρα αποκλίνεται νομίζω. Εκεί έχει καρδονάκι. Καρδονάκι, έτσι το λέω εγώ. Πέσει. Συνεχίζουμε. Στη ζωή μου αυτή την πίστα δεν την έχω βγάλει. Εντάξει, αυτό είναι άδικο. Εντάξει ρε, αυτό είναι άδικο. Τα δεις τώρα, δεν μπορώ να πει τι κάνω. Καλά, αυτή είναι πολύ δύσκολη, δεν μπορώ. Πάω σε καμιά άλλη. Αυτό πάμε το παθαίνω συνέχεια. Ωραία. Ό,τι θυμάμαι έχω αφήσει ένα αστεράκι εδώ πέρα. Βασικά όχι ένα, έχω αφήσει νομίζω πάνω από 5. Πάμε. Σε αυτό το παιχνίδι αυτή η πίστα είναι με το δεύτερο καλύτερο soundtrack.
Ωραία. Ω, λάθος. Λάθος πρώτα. Μαλακή. Δεν ξέρω αν τα ακούτε. Ορίστε. Ευτυχώς που έχει τα νομίσματα εδώ. Νομίζω τώρα σε βγάζει αστεράκι, δεν είμαι σίγουρος. Ναι. Εντάξει, αλλά 8 αστεράκια. Πάμε ξανά γιατί θυμάμαι εκεί πέρα που ήταν αυτό το λάπρας. Θέλω να πάω να το τέτοιο. Υπάρχει άλλο ένα αστεράκι. Μάλιστα υπάρχει κι άλλο ένα εδώ. Μη χάσω. Ναι, το κατάφερα. Ωραία. Καλά. Λίγο ήθελα και θα σκοτωνόμουν. Όχι! Γιατί δεν έχει ξεκλειδωθεί αυτό. Όχι ρε. Τώρα νομίζω δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Α, όχι μπορώ. Αρκεί να βρω το λάπρας. Έλα. Κάτι να είδα εκεί πάνω. Να, όντως. Τι κάνει? Ο Μιτζή! Με έκανε κύκλους. Αλλά ας το αφήσω να προχωράει έτσι. Λέγαμε το τι κάνει. Έχει παίξει. Αυτό δεν είναι, αυτό είναι το emulator. Να το. Ορίστε, ευτυχώς. Για εδώ πέρα, άμα είναι το σημείο που νομίζω, είναι δύσκολο να το δούμε. Όχι. Α, εντάξει, δεν έχω το δω. Και είμαι Metal Mario. Νομίζω που να είναι φέρει. Τώρα το ξαναπαίρνω. Αλλά είναι δυνατόν. Α, ναι! Τώρα θυμήθηκα. Πρέπει να πάω να πατήσω αυτό το κουμπί. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα σε αυτό το πράγμα.
Πάμε. Και δεν θυμάμαι που τα υπόλοιπα. Ναι. Σε αυτό το επεισόδιο παίζω, σε αυτό το part παίζω πολύ καλύτερα. Λοιπόν, ξαναμπαίνω σε αυτή την πίστα, είναι τελευταία φορά που μπαίνω για να πάρω ένα τελευταίο αστεράκι. Και εγώ τη βαρέθηκα λίγα και αυτή είναι νέα, αλλά τι να κάνω, πάμε. Όπα. Εντάξει. Αυτό το παιχνίδι επίσης υπάρχει ένα hack το οποίο μπορείς να παίζεις και διπλό. Φάση, εντάξει. Δεν μπορώ να πω. Εντάξει, όμως είναι. Όταν είσαι μεταλλικός, είναι εντύπωση που δεν χάνεις. Τι! Χάνεις ζωή όταν είσαι μεταλλικός. Το μάθαμε κι αυτό. Λίγο πιο γρήγορα εδώ. Νομίζω πως υπάρχει ένα κολπάκι εδώ πέρα για να πάει σε ένα αστεράκι. Το οποίο... Ναι, παιδιά το κατάφερα. Παιδιά το κατάφερα. Στη ζωή μου πρώτη φορά. Παιδιά ξαναμπαίνω σε αυτή την πίστα γιατί έχω αφήσει άλλο ένα αστεράκι. Και κάνω 25 λεπτά βίντεο. Μάλλον θα βγει πολύ μεγάλο αυτό το part. Τώρα με κάποιο τρόπο πρέπει να ανεβώ και εκεί πάνω. Όχι, πέρα δεν πάω να καταφέρω. Ωραία. Σπάνω και λίγα τέτοια. Και Metal Mario. Ξέρω γιατί, αλλά μ' αρέσει πολύ. Όχι! Ωραία. Γαμώτο. Για συγγνώμη πραγματικά. Μάλλον το βίντεο θα το τρέξω τώρα σε γρήγορη κίνηση.
Τέλου, ναι ρε. Ωραία. Α, μπορεί ο τότε να θέλει να μας δώσει κανένα αστεράκι για να δούμε. Ναι. Όχ. Έτσι, γρήγορα. Τώρα που να πάω, που να πάω. Ας πάμε εδώ λίγο. Εντάξει, αυτό το σημείο είναι εύκολο, δεν είναι τίποτα το δύσκολο. Τέλεια. Όχι! Έλα ρε, έλα τώρα. Δεν είναι δίκαιο αυτό. Λοιπόν. Να πάω τώρα. Α, εδώ πέρα δεν έχω πάρει ένα αστεράκι. Πολύ ωραία. Ναι, μπράβο. Σούπερ ντούπερ κολόφαρος. Πολύ ωραία, το αστεράκι το έχω πάρει. Ποιο είναι ρε γάμο το αστεράκι το οποίο δεν έγινε εσύ? Α, βρήκα θα κάνω. Θα μου το καταφέρω σήμερα. Άμα το δεν νομίζω. Έλα, σε παρακαλώ. Δεν θα, παιδιά, είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Δεν θα το πετύχω ποτέ ζωή. Για έχω μόνο μια ζωή. Α, ναι, άμα τελειώσει η ζωή τώρα θα σταματήσω και το βίντεο. Διότι έχω παίξει μισή ώρα. Παραπάνω νομίζω. Δεν κάνω εδώ σίγουρα ήταν καλά.
Μια φορά ζει το καταφέρει αυτό. Αλλά δεν γίνεται. Τι να κάνω τώρα, να πάω εκεί? Πάω, πάω. Όπα, μισό λεπτάκι και είδα τι έγινε με τον emulator. Ωραία. Μάλλον άλλασε λίγο το βίντεο τέλος πάντων. Ορίστε. Με δυναμικά τώρα, γιατί αυτή η πίστα είναι περίπλοκη. Να θυμηθώ τώρα που είναι τα αστεράκια. Πραγματικά αυτή η πίστα ποτέ δεν την έχω πει. Έχει και πολύ ωραία μουσική. Ο Μιτζή, Κοιτάξτε, το μάτι των Ιλουμινάτι. Έτσι, καμημένη Ιλουμινάτι. Πολύ ωραία. Στην πίστη είναι ένας λαβύν. Και πέτυχε το κολπάκι. Ευτυχώς. Μότο, πάλι αυτό είναι ζωντανό. Αυτό είναι λιγάκι δύσκολο να ανέβεις εκεί πάνω. Κανονικά δεν ανεβαίνεις έτσι, θέλει να πας κάπου να ενεργοποιήσεις κάτι και να ανεβεί μια σκάλα, αλλά ούτε και που ξέρω πως γίνεται. Να, μένει Ιλουμινάτι. Πώς πάνω. Εγώ τώρα τι θα κάνω. Α, εδώ είναι δύσκολο.
τώρα, αυτό πράγμα το έκανα για την Και πώς ανεβαίνω εκεί πάνω. Δεν είναι τρελό το παιχνίδι. Επιτέλους. Επιτέλους. Λοιπόν, παιδιά, το ξέρω ότι δεν μίλαγα πολύ σε αυτό το βίντεο διότι ήταν λιγάκι δύσκολα τα πράγματα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πιάστηκα. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο να παίζετε καλά παιχνίδια. Και άμα θέλετε και δοκιμάστε και αυτό εδώ πέρα. Τα λέμε. Γεια.